Γεια σας. Σήμερα θα μιλήσουμε για τους τελεστές div και mod. Λοιπόν, τι είναι αυτοί? Ο div, το div δεν ξέρω τι γένος είναι, μας δίνει το ακέραιο πηλίκο της διαίρεσης μεταξύ δύο αριθμών. Ακέραιο πηλίκο. Ακέραιο πηλίκο. Ενώ ο mod μας δίνει το ακέραιο υπόλοιπο. Λοιπόν, αν κάναμε μια κανονική διαίρεση, όπως την έχουμε μάθει, ας διαιρέσουμε το 7 με το 4. Θα λέγαμε ότι το 4 χωράει μία φορά στο 7 και περισσεύουν 3. Το 4 δεν χωράει στο 3, οπότε θα μπει ένα κόμμα και δεν θα μπει ένα μηδενικό. Το 4 στο 30 χωράει 7 φορές. 4, 7, 28, θα περισσέψουν 2. Το 4 δεν χωράει στο 2, το 4 όμως χωράει στο 25 φορές. Και εδώ πέρα το υπόλοιπο θα ήταν 0 και το πηλίκο θα ήταν 1,75. Αυτή είναι μια κανονική διαίρεση. Στην περίπτωση όμως του div και του mod έχουμε ακέραια διαίρεση. Δηλαδή θέλουμε το ακέραιο πηλίκο και το ακέραιο υπόλοιπο. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς θα γίνει η διαίρεση αυτή με το div και το mod. 7 δια 4 θα μας κάνει. Το 4 χωράει στο 7 μία φορά. Αυτό είναι το ακέραιο, δεν θέλουμε τίποτα μετά την υποδιαστολή. Και το υπόλοιπο είναι 3. Οπότε, το 1 θα είναι το αποτέλεσμα του 7 div 4 και το 3 θα είναι το αποτέλεσμα του 7 mod 4. Λοιπόν, πάμε να δούμε ένα άλλο παράδειγμα. Σε αυτό το παράδειγμα ας πάρουμε τους αριθμούς, ας διαιρέσουμε το 9 με το 5. Το 5 στο 9 χωράει μία φορά και περισσεύουν 4. Αυτή είναι μια διαίρεση όπου κρατήσαμε τα ακέραια μέρη της. Το 1 θα είναι το αποτέλεσμα της πράξης 9 div 5, γιατί είναι το ακέραιο πηλίκο, και το 4 με το ίδιο σκεπτικό θα είναι το αποτέλεσμα της πράξης 9 mod 5. Λοιπόν, σε μία άλλη περίπτωση όπου ο αριθμός θα χωράει ακριβώς, δηλαδή στο 10 δια 5, όπου το 5 χωράει 2 φορές στο 10 και το υπόλοιπο είναι 0. Επιτρέπεται να έχουμε υπόλοιπο 0. Οπότε σε αυτήν την περίπτωση θα έχουμε ότι το 2 είναι το αποτέλεσμα της πράξης 10 div 5 και το 0 είναι το αποτέλεσμα της πράξης 10 mod 5. Και αυτό ήταν το div και το mod.